Το μυαλό μπορεί να με εγκλωβίσει ή να με ελευθερώσει. Η επιλογή είναι πάντα δική μου. Δημιουργώ ούτως ή άλλως τον δικό μου μικρό κόσμο. Θέλω να είναι σαν ένας ασφαλής και γαλήνιος κόσμος ή ένας εφιάλτης. Κάθε στιγμή μπορώ αποστατικός παρατηρητής να γίνω ενεργός παρατηρητής και να αλλάξω τη ροή των δράσεων και αντιδράσεων μου σε εξωτερικά ερεθίσματα και σε εσωτερικές σκέψεις. Σκέψεις που μπορεί να έχουν καταστεί εθιστικές, με ένα τοξικό, καταστρεπτικό και ανασταλτικό χαρακτήρα που με κρατάνε στάσιμη και μακριά από τον εξελιγμένο, ανελιγμένο εαυτό μου. Γεια σου, εγώ είμαι η Αγγελίνα και σε καλωσορίζω στο κανάλι μου Your Way Back Home. Ένα μέρος που εδώ ο καθένας μπορεί να νιώσει ασφαλής, θέλοντας να γυρίσει πίσω στον εαυτό του. Σε αυτό το βίντεο θέλω να μοιραστώ μαζί σου 5 τρόπους που εμένα με βοηθούν να διαχειρίζομαι το overthinking και γενικότερα τις αρνητικές σκέψεις που μπορεί να έρχονται αναστιγμές και να εγκλωβίζουν εμένα, καθιστώντας με στάσιμη και όχι ενεργητική μέσα σε αυτή τη ζωή. Ο πρώτος και ίσως πιο σημαντικός τρόπος για να διαχειριστώ το overthinking είναι η παρατήρηση. Κάποτε άκουγα τον όρο παρατήρηση, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω πραγματικά τι σημαίνει, γιατί εγώ ίδια δεν το είχα ενσωματώσει στην καθημερινότητά μου και παρατηρώ ότι μέσω της εμπειρίας μου μέσα σε αυτή τη ζωή αρχίζω και καταλαβαίνω πραγματικά τι πάει να πει να είσαι παρατηρητής του εαυτού σου. Κάποτε κατέφευγα πολύ εύκολα σε επαναλαμβανόμενες και αυτοματοποιημένες σκέψεις που αυτόματα ακολουθούνταν και από αυτοματοποιημένες πράξεις που έκανα. Και συνήθως αυτές οι δράσεις και οι σκέψεις ήταν ανασταλτικές για τη δική μου εξέλιξη και με κρατούσαν δέσμια σε φόβους που προέρχονταν κυρίως, αν όχι όλες, από το παρελθόν και από τα όσα τραυματικά βιώματα είχα ως παιδί και σε μετέπειτα ηλικίες. Αυτές οι επαναλαμβανόμενες σκέψεις που προέρχονταν κυρίως από το παρελθόν ασκούσαν ακόμη τον έλεγχο επάνω μου, στο μυαλό μου, στο τι σκεφτόμουν, τι πίστευα για εμένα και πώς δρούσα τελικά και πώς έβλεπα γενικότερα όλη αυτή τη ζωή, τι πίστευα ότι αξίζω να έχω σε αυτή τη ζωή. Και δεν ξέρω αν και εσύ το έχεις παρατηρήσει ποτέ στον εαυτό σου, αν έχεις μπει στη διαδικασία να παρατηρήσεις όταν κάνεις αυτές τις αυτόματες σκέψεις που μπορεί να έρχονται και να είναι ίδιες μέσα σε όλη σου τη ζωή, να έρχονται ξανά και ξανά οι ίδιες σκέψεις και παράλληλα να παρατηρήσεις πώς νιώθει το σώμα σου, πώς αντιδρά το σώμα σου κάνοντας αυτές τις σκέψεις. Αν νιώθεις ένα άσχημο συναίσθημα στο στέρνο σου, στο στομάχι σου σφίξιμο, έναν κόμπο στο λαιμό σου, μούδιασμα των μειών σου, μούδιασμα των χεριών σου, ταχυκαρδία, εφίδρωση κτλ. Το σώμα μας είναι ένας πολύ καλός οδηγός για να παρατηρήσουμε πώς νιώθουμε κάθε φορά, είτε σε ένα εξωτερικό ερέθισμα, είτε σε μια εσωτερική σκέψη μας. Δεύτερος τρόπος, δεν αποφεύγω το overthinking, γιατί ό,τι αποφεύγουμε συνήθως επιμένει και γίνεται και πιο έντονο. Ο σκοπός μας είναι να μειώσουμε τις αρνητικές σκέψεις και το overthinking. Απλά πρώτα χρειάζεται να δούμε ότι υπάρχουν και να κατανοήσουμε για ποιο λόγο βρίσκονται εκεί και τι έχουν να μας πούνε. Γιατί για κάποιο λόγο βρίσκονται εκεί πέρα. Για αρχή μένουμε σε αυτές τις σκέψεις και καταλαβαίνουμε ποιοι φόβοι, ποιες ανασφάλειες κρύβονται πίσω από αυτές. Κάποτε κι εγώ όποια δύσκολη σκέψη και αρνητική ερχόταν μέσα στο μυαλό μου, προσπαθούσα να τη θάψω με οποιονδήποτε τρόπο και όχι να μείνω με αυτή τη σκέψη, να μείνω με αυτό το συναίσθημα που μου προκαλεί αυτή η σκέψη για να καταλάβω τι έχει να μου πει και τι με οθεί να αλλάξω στη ζωή μου. Και έτσι λοιπόν εγώ έθαβα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα με το να βγαίνω έξω, να πίνω, να είμαι με παρέες που παλιότερα οι παρέες μου δεν ήταν εκεί καλύτερες.
να τρώω, να βλέπω σειρές ή οτιδήποτε τέτοιο. Πάντως με το συναίσθημά μου δεν έμενα για να καταλάβω τι θέλει να μου πει. Κι όμως, παρόλο που έκανα όλα αυτά για να θάψω αυτές τις αρνητικές σκέψεις, αυτό το ανυπόφορο συναίσθημα μέσα μου υπήρχε. Δεν έφευγε και δεν θα φύγει όσο προσπαθούμε να το καλύψουμε με άλλα πράγματα, τα οποία δεν θα μας οδηγήσουν να απελευθερωθούμε από αυτό. Αυτό που προσπαθώ συνειδητά πλέον να κάνω είναι να αναγνωρίζω αυτή την αρνητική σκέψη που έρχεται ξανά και ξανά στο μυαλό μου, να αντιλαμβάνομαι από ποια δική μου έλλειψη πηγάζει, που συνήθως είναι μια πεποίθηση από το παρελθόν που έχει εντυπωθεί μέσα μας και έχει γίνει κομμάτι του χαρακτήρα μας, και έπειτα να μου υπενθυμίζω ότι πλέον έχω εγώ την πλήρη ευθύνη για το τι σκέψεις θα κάνω, τι άποψη θα δημιουργήσω για τον εαυτό μου και τον κόσμο και τι πεποιθήσεις θα δημιουργήσω από την αρχή για εμένα και τον κόσμο. Και το πιο σημαντικό, ότι πλέον εγώ είμαι ασφαλής μέσα στο δικό μου σώμα. Και έτσι χτίζω τη δική μου εσωτερική δύναμη και αυτοκυριαρχία, ώστε ούτε οι εσωτερικές αρνητικές σκέψεις να έχουν τον έλεγχο των συναισθημάτων μου και των πράξεων μου, αλλά ούτε και εξωτερικοί παράγοντες, που μπορεί καθημερινά να έρθουν και να προσπαθήσουν να επηρεάσουν τη δική μας υπόσταση. Κάπως έτσι. Ο τρίτος τρόπος για εμένα είναι η επαναφορά στο τώρα. Σε οποιαδήποτε κατάσταση, είτε εσωτερική αλλαγή είτε εξωτερική, μπορείς να είσαι απόλυτα συνδεδεμένος με το τώρα, το παρόν, που ουσιαστικά είσαι εσύ. Και όχι με την εγωιστική πλευρά, ότι είσαι εσύ και κανένας άλλος, αλλά με την έννοια ότι είσαι απόλυτα συνδεδεμένος με τη συμπαντική δύναμη, που είναι ασύγκριτη. Κάποιες φορές, και δεν είναι όλες ίδιες, κάποιες φορές απλά θα σταματήσω και θα δώσω βάση στις αισθήσεις μου και πώς νιώθει το σώμα μου. Για παράδειγμα, όταν ο ήλιος πέφτει πάνω μου, αυτό το απαλό αεράκι κινεί τα μαλλιά μου και έρχομαι σε επαφή, απόλυτη επαφή με το τώρα. Ακούω τους ήχους της θάλασσας, των πουλιών, των φύλλων από τα δέντρα. Και πραγματικά κάθε στιγμή που θα επαναφέρω τον εαυτό μου στο τώρα, καταλαβαίνω ότι όλα είναι καλά και είμαι ασφαλής και οτιδήποτε έρχεται μπορώ να το διαχειριστώ. Αυτό είναι το τώρα. Εμείς οι άνθρωποι γενικότερα έχουμε την τάση να κάνουμε αρκετές μη απαραίτητες αρνητικές σκέψεις που οδηγούν σε μη απαραίτητα προβλήματα και καταλήγουν σε μη απαραίτητη δυστυχία. Οι άνθρωποι συχνά δεν καταλαβαίνουν ότι ένα μεγάλο μέρος της δυστυχίας μας προκύπτει μόνο από τις σκέψεις που κάνουμε, που είναι αρνητικές και διασπαστικές και έχουν σαν αποτέλεσμα να μας επηρεάζουν στην καθημερινότητά μας και σε ένα σημείο και πολλοί άνθρωποι το κάνουν αυτό ασυνείδητα καθημερινά. Είναι μια πολύ απλή πρακτική που ο καθένας μπορεί να δοκιμάσει, να επαναφέρει τον εαυτό του στο τώρα κάθε στιγμή που παρατηρεί τις αρνητικές σκέψεις να εισβάλλουν μέσα στο μυαλό του και να του δημιουργούν αρνητικά συναισθήματα και περιττά προβλήματα που πραγματικά δεν υπάρχουν. Νούμερο 4. Ανακάλυψε τη φωνή που υπάρχει μέσα στο κεφάλι σου. Είναι απαραίτητη η διαδικασία να καταλάβεις ότι υπάρχει αυτή η φωνή μέσα στο κεφάλι σου. Για πολλούς ανθρώπους, το self-talk είναι περισσότερο αρνητικό παρά θετικό. Για παράδειγμα, μπορεί να σκεφτούμε σήμερα για ένα πολύ όμορφο γεγονός που συνέβη εχθές, όπως ότι είδαμε το ηλιοβασίλεμα μέσα στη φύση, στην κορυφή ενός βουνού, ή ότι είχαμε μια πολύ όμορφη συζήτηση με κάποιους ανθρώπους και αυτό θα διαρκέσει για κάποια λεπτά. Αν όμως σκεφτούμε ένα αρνητικό γεγονός που συνέβη εχθές,
πως για παράδειγμα αυτός με προσέβαλε ή δεν ήρθε σε επαφή με τις δικές μου ανάγκες, δεν μου έδωσε την απαραίτητη προσοχή που εγώ χρειαζόμουν. Μπορεί αυτό το πράγμα, αυτή η σκέψη να αναμοχλεύεται στο μυαλό μας για ώρες και για ώρες, λέγοντας ότι εγώ αυτό το πράγμα δεν θα το ξαναδεχτώ. Εάν μου το ξανακάνει τελείωσε. Είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος να μου συμπεριφέρεται έτσι και δεν έχουν τελειωμό αυτές οι σκέψεις. Θέλω να πω πως ένα αρνητικό γεγονός αποτελεί περισσότερη τροφή για ανούσια διεργασία στο μυαλό παρά ένα θετικό γεγονός. Αυτό που εγώ προσωπικά κάνω όταν παρατηρώ ότι το μυαλό μου τείνει να κάνει αρνητικές σκέψεις είναι να πάρω μια παύση, να κάνω ένα βήμα πίσω, να αναγνωρίσω τι παιχνίδι παίζει το μυαλό. Γεια σου! Με τρόμαξες! Για να επανέλθω σε αυτό που έλεγα, αυτό που εγώ κάνω όταν παρατηρώ μια αρνητική σκέψη να εισέρχεται στο μυαλό μου και να αρχίσει να μου μιλάει με άσχημο τρόπο, είτε για μένα είτε για μια κατάσταση, να μου υπενθυμίζει μια παλιά μου φοβία ή οτιδήποτε τέτοιο, επιλέγω να κάνω μια παύση, να κάνω ένα βήμα πίσω, να αναγνωρίσω εκείνη τη στιγμή το παιχνίδι που μου παίζει το μυαλό μου και συνειδητά να επιλέξω να μην συνομιλήσω μαζί του και να μην δώσω τροφή για να πάει ακόμη πιο βαθιά αυτή η αρνητική σκέψη. Σε ακούω, αλλά δεν είσαι η αλήθεια που επιλέγω αυτή τη στιγμή. Κάποιες φορές πάει καλά, κάποιες όχι και τόσο καλά και είναι οκ. Δεν είμαστε κάθε φορά ίδιοι, δεν έχουμε κάθε φορά την ίδια ψυχραιμία, δεν αφήνουμε κάθε φορά χώρο απαραίτητο στον εαυτό μας να δράσει διαφορετικά και σίγουρα η συνήθεια είναι ένα περίεργο πράγμα που μας κάνει πολλές φορές να λειτουργούμε με έναν τρόπο που απλά έχουμε συνηθίσει και όχι έναν τρόπο που ξέρουμε ότι μας ωφελεί και μας πηγαίνει παρακάτω. Πέμπτος και τελευταίος τρόπος. Το περιβάλλον σου καθορίζει την νοοτροπία σου. Δεν είναι όλα στο μυαλό μας, είναι και γύρω μας. Οι άνθρωποι με τους οποίους περνάμε χρόνο, οι συζητήσεις που κάνουμε, ακόμη και οι λέξεις που ακούμε από τους ανθρώπους, ακόμη και οι απόψεις τους, οι πεποιθήσεις τους, τα προβλήματά τους και ο τρόπος που διαχειρίζονται τα προβλήματά τους, δεν μας αφήνουν ανεπηρέαστους. Και επηρεάζουν και το πώς εμείς σκεφτόμαστε και πώς και το δικό μας μυαλό βαραίνει ακόμη περισσότερο. Όταν κι εγώ σε μικρότερη ηλικία σκεφτόμουν με έναν αρνητικό τρόπο και θεωρούσα ότι δεν αξίζω το καλύτερο, ότι η ζωή για μένα είναι δύσκολη και δεν μου αξίζει να απολαύσω σε αυτή τη ζωή. Καταλάβαινα ότι περιτριγυρίζομαι από εξίσου αρνητικούς ανθρώπους και καταστάσεις. Το έβλεπα από τότε, απλά δεν είχα την συνείδηση που έχω τώρα να πάρω τον εαυτό μου από τέτοιες παρέες και τέτοιους ανθρώπους και να μου δώσω την ευκαιρία να βιώσω κάτι διαφορετικό. Θέλει χρόνο. Αυτό καταλαβαίνω, ότι θέλει χρόνο και ανάλογα με τα βιώματα που έχει ο καθένας, χρειάζεται και τον ανάλογο χρόνο για να πάρει τα μαθήματά του. Αν εγώ θέλω να απελευθερώσω τον εαυτό μου από την υπερανάλυση και τις επαναλαμβανόμενες αρνητικές σκέψεις, ένα πράγμα που σίγουρα χρειάζεται να φροντίσω είναι με ποιους ανθρώπους συναναστρέφομαι και να επιδιώκω να βρίσκομαι γύρω από ανθρώπους που σκέφτονται πιο ελεύθερα και θετικά. Πλέον το κάνω και νιώθω πολύ πιο υπέροχα πολλές περισσότερες στιγμές από όσες ένιωθα κάποτε. Επιλέγω απόλυτα συνειδητά με ποιους θα μοιράζομαι το χρόνο μου και αν υπάρχουν περιπτώσεις που ακόμη χρειάζεται να συναναστραφώ με κάποιους ανθρώπους, κυρίως στο επαγγελματικό πλαίσιο, προσπαθώ να οριοθετώ τι θέλω να ακούω και τι δεν θέλω να ακούω από την δική του ζωή και γενικότερα τι μοιράζομαι μαζί τους. Αυτοί ήταν οι 5 τρόποι που εμένα με βοηθούν να διαχειρίζομαι το overthinking και τις αρνητικές σκέψεις. Αν σε βοήθησε αυτό το βίντεο και
Αν ήδη εφαρμόζεις κάποιους από αυτούς τους τρόπους ή έχεις να προτείνεις και κάποιους ακόμη που εγώ δεν αναφέρω σε αυτό το βίντεο, θα χαρώ να μου αφήσεις ένα σχόλιο για τη δική σου εμπειρία με την υπερανάλυση και τις αρνητικές σκέψεις, ώστε να βοηθήσεις και εμένα και άλλους θεατές που παρευρίσκονται σε αυτό το κανάλι. Σε ευχαριστώ που έγινες κομμάτι του κόσμου μου και άφησες και εμένα να γίνω κομμάτι του δικού σου κόσμου. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είσαι καλά και να φροντίζεις τον εαυτό σου. Καλή συνέχεια.